Στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο, για να βγει πρώτα η πρόσωψη εδώ, έχει μια βίδα από εδώ πέρα κάτω, την οποία τη βγάζουμε και στη συνέχεια ξεκουμπώνουμε, βγαίνει το frame, ξεβιδώνουμε και 4 βιδούλες εδώ, βγάζουμε το ράδιο CD, το παλιό, και είμαστε έτοιμοι να βάλουμε την καλωδίωση τώρα της οθόνης μας, την οποία θα την πατρονάρουμε όπως είναι και τα καλώδια τα εργοστασιακά, να τοποθετήσουμε την οθόνη μας με ένα καρφί εδώ και σε λίγο θα είμαστε έτοιμοι.